Παλιά χαρτιά στη στίβα, σαν πέτρα στο λιμάνι, βουνά από φακέλους, ο χρόνος μας πεθαίνει. Η γραφειοκρατία σαν δίχτυ που σε πιάνει, κι η πρόοδος στον ήλιο σαν σκουριά περιμένει. Μα τώρα η θάλασσα ανοίγει, το σήμα έχει δοθεί, το EPL, EPL. Γεννιέται, η λευτεριά θα βρεθεί. Trade finance και τελωνία, όλα σε μια γραμμή, δεδομένα που τρέχουν σε μια ψηφιακή στιγμή. Όπα το BBL χορεύει στην οθόνη, το paperweight τελείωσε, η γνώση μας ενώνει. Data counter μαγικό, το μέλλον μας καλεί, εμπόριο ψηφιακό σε ολόκληρη τη γη. Όλοι μαζί στο χώρο, κανείς δεν μένει πίσω. Το EBL, η Bill, παντού τον κόσμο να κερδίσω. Το A εκπαιδεύεται, το Decitits μιλάει, και η παλιά η εποχή στο χθες πια μπροστά